Ήρθε πάλι η ώρα, η αγαπημένη μου, η αγαπημένη ώρα που συναντώ αγαπημένους φίλους, αγαπημένες φίλες, αδελφούς εν Χριστώ, στα αθέατα περάσματα, στην Πειραϊκή Εκκλησία, στους 91,2 μεγακύκλους των FM, στο σταθμό που μιλάει στην ψυχή μας. Ήρθε πάλι η ώρα να επικοινωνήσουμε για λίγα λεπτά, τα οποία αν τα αξιοποιήσουμε και τα αφήσουμε να διαποτίσουν την ψυχή μας, μπορεί να μας βοηθήσουν να κοιτάμε με χαμόγελο και τα υπόλοιπα λεπτά της ημέρας, της εβδομάδας, του μήνα, του χρόνου. Κοντά μας είναι και πάλι ο Βασίλης Χατζηνικολάου, ο μουσικός της εκπομπής, ο ηχολήπτης που επενδύει μουσικά την εκπομπή και την επεξεργάζεται ηχητικά, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ευχαριστώ και σένα για τα καλά σου λόγια, για την αγάπη σου, για την υπομονή σου, για την ανοιχτή σου καρδιά που ανοίγεις τα αυτιά σου, την καρδιά σου, το σπίτι σου, το δωμάτιό σου και με βάζεις δίπλα σου και μου επιτρέπεις να είμαι τόσο πολύ κοντά σου και να μιλώ μέσα στα αυτιά σου και να ψιθυρίζω στην ψυχή σου και να σου λέω λόγια τα οποία κι εγώ από αλλού αντλώ, από αλλού πλουτίζω, και εμένα με βοηθούν άνθρωποι πολύ στη ζωή και εμένα με στηρίζουν. Εσύ με στηρίζεις, δηλαδή δεν ψάχνουμε και πολύ μακριά. Εσύ, τα όσα νιώθεις, τα όσα περνάς, βιβλία που διαβάζω, πνευματικοί άνθρωποι, πνευματικοί πατέρες, μητέρες, πονεμένοι, άρρωστοι, βασανισμένοι, χωρισμένοι, παιδιά αδικημένα στον κόσμο αυτό από τους δικούς τους, όλοι αυτοί οι άνθρωποι με βοηθούν και εμένα. Τα όσα θα πω σήμερα τα σκέφτηκα όταν πετούσα και γύριζα με το αεροπλάνο από ένα ταξίδι που είχα πάει στην Κύπρο για κάποιες ομιλίες. Πετάς ποτέ με αεροπλάνο? Εκεί λοιπόν είχε κάποιες αναταράξεις εκείνη τη φορά και είχα κάποια μικρή ανησυχία μέσα μου και φοβόμουν, γιατί με έπιασε ένα άγχος, το άγχος αυτό του θανάτου, το άγχος ότι μπορεί όλα να τελειώσουν, το άγχος που δεν μπορεί να ελέγξεις τον εαυτό σου, τα πράγματά σου και νιώθεις ότι παραδίνεσαι, ένας φόβος για ένα απροσδιόριστο κακό που έρχεται και σε πιάνει αυτή η αγωνία. Και γύριζα λοιπόν, ξέρω ότι υπάρχουν και πολλοί που δεν μπορούν να ταξιδέψουν με αεροπλάνο διότι φοβούνται πάρα πολύ να μπουν ή θέλουν να μπουν και να είναι δίπλα τους κάποιοι άνθρωποι να τους μιλούν, να τους κάνουν παρέα. Θυμάμαι μια άλλη φορά που πήγαινα με έναν ιερέα γνωστό μου στη Μυτιλήνη, δίπλα μας καθόταν μια κυρία στο παράθυρο, μάλλον όχι, αλλάξαμε θέση γιατί αυτή δεν ήθελε να κάτσει στο παράθυρο, μας λέει σας παρακαλώ πάτε στο παράθυρο, και μετά της κάναμε και λίγο, την πειράζαμε και λίγο γιατί καταλάβαμε τον υπερβολικό της φόβο και μας ρωτούσε τι βλέπετε τώρα από κάτω και της έλεγε ο γνωστός μου θάλασσα, χάος, ουρανός, μέσα στα σύννεφα, τίποτα, πω λέει, δεν μπορούσε να κρατιόταν σφιχτά εκεί στο κάθισμά της, τέλος πάντων, πάρα πολύ αγχωμένη, και εγώ διασκέδαζα τη δική της αγωνία και έλεγα μέσα μου κοίτα πως φοβάται, χωρίς να έχει αναταράξεις, την τρόμαζε το ύψος. Φοβίες, έχουμε πολλές φοβίες στη ζωή που μας αγχώνουν, διάφορα περιστατικά. Άλλος φοβάται τα έντομα. Άλλος μπαίνει στο δωμάτιό του και άμα δει ας πούμε μια κατσαρίδα ας πούμε, ακόμα και μικρή να είναι, δεν μπορεί να συνέλθει, δεν μπορεί να ηρεμήσει ώσπου να τη βρει, να τη εξαφανίσει, να την εξοντώσει. Άλλος φοβάται τα ποντίκια, άλλος φοβάται το ασανσέρ, δεν μπορεί να μπει, ανέβηκε στον 6ο όροφο με τα πόδια. Λέω έλα να μπούμε, χωράμε. Λέει μέχρι 4 άτομα, λέει. Μα λέω έλα έχεις αδυνατήσει, μπορείς να μπεις. Όχι δεν είναι αυτό, τι συμβαίνει? Και πήγε με τα πόδια, γιατί φοβόται, αγχώνεται μέσα στο ασανσέρ. Ο άλλος αγχώνεται στα ύψη, άλλος αγχώνεται σε κλειστά δωμάτια. Θυμάμαι και έναν γνωστό που δεν μπορούσε να πάει στην πόλη μέσα, δεν ήθελε δεν μπορούσε τον πολύ τον κόσμο, τη φασαρία. Ούτε στα λεωφορεία ήθελε να μπει με πολύ κόσμο. Αυτό λέγεται αγοραφοβία. Φοβάσαι την αγορά, το πλήθος των ανθρώπων. Σε πιάνει μια δυσφορία εσωτερική και ψυχολογικά νιώθεις πολύ δύσκολα και άσχημα. Μια άλλη κοπέλα φοβόταν πάρα πολύ και αγχώθηκε όταν έμεινε έγκυος και την είχε πιάσει μεγάλη αγωνία
πώς θα γεννήσει το παιδί της και πώς θα πάει η όλη εγκυμοσύνη και αν θα είναι όλα καλά και αν θα τα καταφέρει, και πήγαινε συνέχεια στο γιατρό της και της έλεγε διάφορες συμβουλές, να κάνει ασκήσεις, να κάνει κάποιες τεχνικές με κάποιες αναπνοές κατάλληλες και να ηρεμεί, και εγώ της είπα να κάνει και προσευχή, να σταυρώνει και την κοιλιά της, να παρακαλάει και την Παναγία μας να την ηρεμεί. Και γενικά βλέπουμε ότι όλοι έχουμε το άγχος μας, τα βάσανά μας. Εγώ κάποτε είχα άγχος να μιλήσω. Μην κοιτάς τώρα που έχω αυτή την άνεση και το θάρρος, ας πούμε. Δεν ξεκίνησα έτσι. Τώρα εντάξει, μπορώ και λέω 2 λόγια, αλλά κάποτε όταν μίλαγα, όταν για πρώτη φορά μου είπαν, ας πούμε, να μιλήσω, είχα πάρα πολύ αγχωθεί. Και τώρα αγχώνομαι. Όχι για την ομιλία, αγχώνομαι για σένα. Γιατί λέω, τι λες τώρα στους ανθρώπους, αυτό με αγχώνει. Η ψυχή σου με αγχώνει, που είναι τόσο σπουδαία και ιερή και σημαντική, την οποία αγαπάει τόσο πολύ ο Θεός, και αυτό με αγχώνει. Και λέω, πρόσεξε τι θα πεις στους ανθρώπους. Με αυτή την έννοια αγχώνομαι. Να μην πω δηλαδή κάτι που θα σε μπερδέψει, που θα σε κλονίσει, που θα σου κάνει κακό. Αυτό ναι, δεν θέλω να το συνηθίσω. Ούτε σε αυτό έχω την σιγουριά ότι όλα πάνε καλά. Όχι, αυτό με φοβίζει. Λέω, είναι όλα όσα λέω σωστά? Άραγε αυτά που θα τα πω θα τα πάρει ο ακροατής και η ακροάτρια που ακούει με καλό τρόπο, ή θα σκανδαλιστεί, ή θα κλονιστεί, ή θα μπερδευτεί? Εκεί ακριβώς δεν πρέπει ποτέ να εξοικειωθούμε. Εκεί πρέπει πάντα να έχουμε αυτό το δέος. Πώς είχε ο Μωυσής που πήγε, λέει, στη φλεγόμενη Βάτο και έβγαλε τα υποδήματά του, τα παπούτσια του, τα έλυσε, τα σανδάλια του, γιατί εδώ, λέει, στέκεσαι σε άγιο τόπο. Είναι γη αγία αυτή που πατάς εδώ, αγία γη. Βγάλε τα παπούτσια σου, περπάτα ξυπόλυτος, ταπεινός σου, πρόσεχε, και σε πιάνει μια συστολή, ένα δέος. Αυτό βέβαια είναι ένα άλλο άγχος. Αλλά αρχικά σου λέω, είχα και εγώ άγχος και πώς να μιλήσω, τι θα πω, πώς θα το πω αυτό που θέλω. Και για να μιλήσω, ας πούμε, 10 λεπτά, μπορεί να έπρεπε να προετοιμαστώ στο σπίτι πάρα πολλές ώρες. Δεν σου λέω ψέματα, μπορεί και 5 ώρες. Δοκίμασε να δεις, να ετοιμάσεις, να κάνεις ένα λόγο, να τον πεις κάπου, να σκεφτείς ένα λόγο, να πεις μια ομιλία, ένα μικρό κηρυγματάκι, μια μικρή σκέψη, που να κρατάει όμως όχι μια πρόταση, να μιλάς 10 λεπτά, 1/4. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο να βρεις στοιχεία, να μαζέψεις αυτά που ξέρεις και τα πολλά που ξέρεις να τα βάλεις σε ένα τεταρτάκι, να τα συμπυκνώσεις. Ή αν δεν ξέρεις, να ψάξεις να βρεις. Τώρα λοιπόν λέμε για αυτό το άλλο άγχος, το οποίο μας πιάνει γενικά στη ζωή μας, με διάφορα πράγματα που έρχονται, μια αγωνία, ένας πανικός, ένας υδρότας και ένα χτυποκάρδι, η πίεσή μας, άλλες σφίγγει το στομάχι, πιέζεται πάρα πολύ το στομάχι, χάνεις τα λόγια σου, σου βρήκανε δουλειά, σου λένε εντάξει να πας στον υπεύθυνο να δώσεις μια συνέντευξη, και πας να δώσεις τη συνέντευξη και στον δρόμο πριν πας εκεί τα σκέφτεσαι όλα, πώς θα τα πω, φοβάσαι, τρέμεις, και όταν παρουσιαστείς μπροστά στον διευθυντή μπερδεύεις τα λόγια σου, ενώ είσαι πολύ σπουδαίος άνθρωπος, ενώ μπορείς να μιλήσεις, ενώ σκέφτεσαι, ενώ όταν είσαι μόνος και μόνη τα λόγια σου ρέουν και τρέχουν μια χαρά από το στόμα σου. Όταν παρουσιάστηκες εκεί, σαν να δέθηκε η γλώσσα σου και δεν έχεις τι να πεις και αγχώνεσαι. Έχει πολλές εκδηλώσεις αυτή η ιστορία που μας κάνει πολύ δύσκολη τη ζωή. Γεμίζει έτσι φοβία την καρδιά μας και ανασφάλεια για το μέλλον, για το πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα, πώς θα μας δουν οι άλλοι. Αρχικά να σου πω μια φράση τώρα που μου ήρθε στο μυαλό, το λέει το Ευαγγέλιο, η Αγία Γραφή. Η αγάπη, λέει, εξοβάλλει των φόβων. Όταν αγαπάς και αγαπιέσαι, δεν φοβάσαι. Η αγάπη εξοβάλλει των φόβων.
κάθε φορά που φοβόμαστε και αγχωνόμαστε, γιατί αυτό είναι το άγχος, ένας φόβος, απροσδιόριστος φόβος για κάτι που έρχεται, που θα μας καταστρέψει, που θα αφανιστούμε, θα εξαφανιστούμε, χωρίς να ξέρουμε πώς, αλλά μέσα μας λέει χάνεσαι. Σημαίνει ότι εκείνη την ώρα δεν έχουμε αγάπη, δεν παίρνουμε και δεν νιώθουμε και δεν δίνουμε αγάπη. Είναι μια μοναξιά, γιατί δεν μπορεί να έχεις ανθρώπους δίπλα σου και να αγχώνεσαι. Σου είπα και το ταξίδι στο αεροπλάνο. Ήταν κάποιος κύριος όταν πηγαίναμε στο Ρωσόλυμα και μου λέει: σε παρακαλώ, θα έρθω μόνο αν δεχτείς να κάτσω δίπλα σου. Λέω: γιατί? Φοβάμαι, λέει, πάρα πολύ. Και του λέω: και δίπλα μου τι θα γίνει, άμα πέσουμε, δηλαδή θα χαρείτε που θα πέσουμε μαζί? Μου λέει: άμα είμαι δίπλα σου δεν θα φοβάμαι, γιατί θα νιώθω ότι είμαστε μαζί. Η αίσθηση της παρέας, η αίσθηση της αγάπης, η αίσθηση ότι είσαι με άτομα που τα εμπιστεύεσαι, που μπορείς να πεις τον πόνο σου, να τον μοιραστείς, να πεις το φόβο σου χωρίς φόβο. Πες το φόβο σου, πες το άγχος σου. Αυτό που εσύ νιώθεις το νιώθουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Ίσως όχι για το αεροπλάνο όλοι, αλλά οι άλλοι φοβούνται για κάτι άλλο. Οι άλλοι ντρέπονται πάρα πολύ να γνωριστούν με καινούργια πρόσωπα. Αισθάνονται ότι δεν θα μπορούν να πούν αυτά που νιώθουν και δεν θα γίνουν άξια σεβασμού, ότι θα εισπράξουν απόρριψη και περιφρόνηση και αδιαφορία. Όλοι έχουμε κάτι που μας φοβίζει στη ζωή μας. Γι' αυτό είναι μεγάλη υπόθεση και μας βοηθάει λίγο να ηρεμήσουμε το να έχουμε δίπλα μας αγαπημένα πρόσωπα με τα οποία νιώθουμε οικειότητα και δεν νιώθεις τελείως ξένος και ξεχωριστός. Και μπορείς να πεις: ξέρεις κάτι, να σου πω κάτι, μη με παρεξηγήσεις. Όχι, δεν θα σε παρεξηγήσω, φοβάμαι. Γιατί δεν το έκανες αυτό? Να σου πω την αλήθεια, ναι, γιατί φοβάμαι. Αυτό δεν το λες όμως στον καθένα, το λες μόνο σε αυτούς που εμπιστεύεσαι. Όταν αυτό που έχεις το βγάζεις από την ψυχή σου και το μοιράζεσαι με αγαπημένα πρόσωπα, και είναι μεγάλη υπόθεση. Θυμάσαι μια άλλη φορά που λέγαμε στα ζευγάρια τα παντρεμένα, να μπορεί ο άλλος να σου ανοίγεται, να σου πει το άγχος της η γυναίκα σου και να της πεις και εσύ το άγχος σου, ο άντρας τη γυναίκα, να μοιραστείτε τα θέματά σας και να ξέρεις ότι η γυναίκα μου είναι το αποκούμπι μου, όχι ας πούμε επειδή μόνο μαγειρεύει, γιατί μπορεί να παραγγείλεις να φας, να πας στη γειτονιά, να πάρεις ένα εστιατόριο, να πάρεις μια μερίδα να φας. Δεν είναι αυτό που ζητάς μόνο, το μαγείρεμά της, είναι να μπορεί να σου να ακούει και να κουμπάς πάνω της και τις φοβίες σου, τις αγωνίες σου, το άγχος σου στη ζωή. Όταν λοιπόν δω άνθρωπο ο οποίος έχει αγαπημένα πρόσωπα δίπλα του, ξέρω ότι αυτοί οι άνθρωποι αντιμετωπίζουν πιο απαλά τα προβλήματα της ζωής. Και στηρίξου και λίγο περισσότερο στα χαρίσματα που σου έδωσε ο Θεός. Μην βιαστείς να πεις ότι σου λέω να στηριχτείς στον εαυτό σου. Δεν λέω στον εαυτό σου ως αυτόνομο πλάσμα, ως αποκομμένο πλάσμα από το Θεό. Όχι. Στηρίξου όμως στα όπλα που σου έδωσε ο Χριστός, στα εργαλεία που έβαλε μέσα στην ψυχή σου, στα χαρίσματα που έβαλε μέσα στην καρδιά σου με το Άγιο Βάπτισμα. Έχεις πολλές δυνατότητες. Δεν είναι δικές σου μεν, αλλά εσύ τις έχεις. Από το Θεό τις πήρες βέβαια, αλλά σε σένα τις έδωσε. Και εμένα έδωσε άλλες δυνατότητες και χαρίσματα και σένα σου έδωσε, σαν να σου λέει ο Χριστός ότι ξέρεις, εγώ σε θεωρώ άξιο πλάσμα μου, δυνατό πλάσμα μου να κρατήσεις τα χαρίσματά μου. Έχεις αξία. Δεν το πιστεύουμε αυτό μερικές φορές. Νιώθουμε τόσο πολύ άχρηστοι. Νιώθουμε τόσο πολύ ανίκανοι. Νιώθουμε τόσο
ανήμποροι στη ζωή, ότι δεν θα τα καταφέρει. Και όλα αυτά είναι στη φαντασία μας. Το άγχος είναι... Ο άνθρωπος που αγχώνεται σίγουρα δουλεύει πάρα πολύ η φαντασία του, πιο πολύ από την πραγματικότητά του. Φαντασία σου τα φταίει όλα. Δηλαδή αυτά που φοβάσαι είναι στη φαντασία σου φόβοι, δεν είναι υπαρκτή φόβοι. Θα πάθω κάτι, τι θα πάθεις, δεν ξέρω, αγχώνομαι, κάτι θα συμβεί. Δεν υπάρχουν στοιχεία συγκεκριμένα και αγχώνεσαι τόσο πολύ πριν γίνει κάτι. Πριν φύγει το λιοντάρι δηλαδή από το ζωολογικό κήπο να μας κυνηγήσει όλους, μόνο που το σκέφτεσαι, το φαντάζεσαι να τρέχει, να κάνει, να σε πιάνει, να σε ταγκώνει και τρομάζεις πριν γίνει. Και μάλιστα χωρίς να γίνει. Πολλές φορές δεν γίνεται αυτό για το οποίο αγχώνεσαι. Απλώς το φοβάσαι. Θα πάω στο γιατρό και θα πεθάνω. Θα πάω στο γιατρό και θα με πονέσει πάρα πολύ. Πού το ξέρεις, το ξέρω. Πηγαίνεις στο γιατρό και φωνάζεις πριν σου κάνει την επέμβαση. Πριν ακουμπήσεις τα δόντια σου ο οδοντίατρος, φωνάζεις. Γιατί φωνάζεις? Λέει, σε πόνεσα? Όχι, λέει, αλλά θα πονέσω. Ωραία, κάτσε να πονέσεις και μετά να φωνάξεις. Κάτσε να συμβεί το πρόβλημα και μετά να αγχωθείς. Εσύ αγχώνεσαι και το ζεις τόσο πολύ έντονα προκαταβολικά που βασανίζεσαι. Αν πάω, λέει, να γνωρίσω αυτό το αγόρι που μου πρότεινα να δω, ένα πολύ καλό παιδί μου είπανε, θα με απορρίψει. Δεν θα με θέλει να κάνουμε οικογένεια, δεν θα με αγαπήσει, δεν θα με εκτιμήσει. Πού το ξέρεις? Γιατί δεν εκτιμάς και εσύ τον εαυτό σου. Γιατί δεν βλέπεις μέσα σου τα χαρίσματα του Θεού σου. Δεν σου λέω να έχεις μεγάλη ιδέα για τον εαυτό σου, να έχεις μεγάλη ιδέα για τον Θεό, ο οποίος όμως, αυτός ο Θεός για τον οποίο έχουμε μεγάλη ιδέα, γιατί το αξίζει, αυτός ο Θεός έδωσε και σε εμάς μεγάλα δώρα και μας τα δώσει για να τα χαρούμε, όχι για να μειονεκτούμε, όχι για να λέμε είμαι ένας άχρηστος. Δεν μπορεί να είσαι άχρηστος τη στιγμή που ο Θεός σε θεωρεί άξιο και ικανό να κρατήσεις τα δώρα Του. Σου έδωσε το Άγιο Πνεύμα. Μπορεί να πεις άχρηστο αυτόν τον άνθρωπο που πήρε το Άγιο Πνεύμα από το Θεό? Εσύ είσαι αυτός. Κι εγώ. Και εσύ. Δεν μπορούμε να λέμε λοιπόν τον εαυτό μας άχρηστο. Έχουμε δυνατότητες μεγάλες. Έχουμε χαρίσματα πολλά. Όταν αυτά τα καταλάβουμε, και γι' αυτό σου λέω, η αγάπη που πήρες και σε χόρτασε το σπίτι σου αγάπη, η μάνα σου αγάπη, το βλέμμα του σταθερό της μάνας, το γάλα της μάνας, η αγκαλιά, η οικογενειακή ατμόσφαιρα που σε χόρτασε, σε ζέστανε, σου έδωσε μια σιγουριά. Και αν αυτό το πήρες από το σπίτι σου, βγαίνεις και στη ζωή με μια τέτοια σιγουριά. Όχι ότι θα τους φάμε όλους και είμαι ο δυνατότερος και η δυνατότερη και μεριάστε όλοι να διαβώ, θα πατήσω και θα εξαφανίσω τους εχθρούς μου. Όχι εγωιστικά. Αλλά βλέπεις τον κόσμο με μάτια φιλικά, με μάτια αισιόδοξα, με μάτια γεμάτα ελπίδα και βλέπεις ότι δεν έχεις καχυποψία για τη ζωή, γιατί πήρες αγάπη και η αγάπη σε σιγούρεψε, αισθάνθηκες σιγουριά. Η αγάπη σε παγίωσε μέσα σου αυτή την αίσθηση ότι όλα θα πάνε καλά. Βεβαίως θα πάνε καλά, γιατί πήγαν καλά ήδη στη ζωή μου. Πότε? Εκείνα τα πρώτα πολύ βασικά χρόνια της ζωής μου πήγαν καλά τα πράγματα. Πότε? Όταν οι γονείς μου, όταν τα αδέρφια μου, όταν οι συγγενείς μου, όταν το σπίτι μου ξεχύλιζε αγάπη και πήρα αγάπη και πότισε το δεντράκι της ψυχής μου και της ζωής μου με πλούσια στοργή, με έντονη φροντίδα, με διακριτική συμπαράσταση. Αυτά όλα, αν τα έζησες έτσι, βγαίνεις μετά και στη ζωή με πιο ακμαίο ηθικό. Γι' αυτό μην τρομάζεις. Αν βλέπεις τον εαυτό σου πάρα πολύ αγχωμένο και αγχωμένη, σκάλισε να δεις λίγο και εσύ το πώς πέρασες τα προηγούμενα χρόνια της ζωής σου. Τι πήρες, τι μάζεψες, τι μήνυμα σου έδωσαν στο σπίτι, ότι η ζωή είναι ένας εφιάλτης, ότι όλοι είναι αρπακτικά θηρία που θέλουν να σε κατασπαράξουν, ότι παντού υπάρχει κίνδυνος και καταστροφή, ή σου είπαν, παιδί μου, οι άνθρωποι είναι καλοί, ο κόσμος είναι ωραίος, υπάρχει και κακία στον κόσμο, αλλά εσύ να μάθεις να βλέπεις πέρα από την κακία την κρυμμένη καλοσύνη. Τέτοιοι άνθρωποι δεν έχουν άγχος. Το άγχος είναι κάτι που μεταδίδεται κιόλας. Είναι κάτι που κληρονομείται.
καλύφθηκαν οι πρώτες σου ανάγκες όταν ήσουν κι εσύ παιδί, όταν πήγαινες στο σχολείο, όταν ήσουν στο δημοτικό, όταν ήσουν στο γυμνάσιο, στο λύκειο και πριν ακόμα όταν ήσουν μωράκι, καλύφθηκαν αυτές οι δικές σου ανάγκες? Γιατί τότε ένα ένα μικρό πλασματάκι, ένα παιδάκι έχει το μεγάλο άγχος. Φεύγει η μαμά του, φοβάται, δεν του δίνουν φαγητό, αγχώνεται, κλαίει με το παραμικρό. Πάει η μητέρα του στην κουζίνα να ετοιμάσει τη φρουτόκρεμα και αυτό αγχώνεται και κλαίει και του φωνάζουν όλοι, βρε εδώ είναι η μαμά. Και όμως έχει τεράστιο άγχος το παιδί το μικρό. Εκείνο το άγχος, εκείνη η αγωνία, εκείνος ο φόβος, αυτή η ανασφάλεια έπρεπε να έχει καλυφθεί, έπρεπε να έχει χορτάσει. Αν θέλουμε να δούμε μετά έναν άνθρωπο να πατά γερά στα πόδια του, να βλέπει χαμογελαστά τη ζωή, να αγωνίζεται με κουράγιο και να μην έχει πάρα πολύ άγχος. Γι' αυτό όλοι οι ειδικοί λένε πλέον ότι τα παιδάκια τα μικρά, τα μωράκια όταν κλαίνε, όταν έχουν ανάγκες κλπ, να μην τα παρατάμε, που λένε κάποτε παλιά λέγανε ότι άστο να κλαίει να μάθει, δεν χρειάζεται να το πιάνει συνέχεια αγκαλιά, να μην συνηθίσει έτσι, το κακομαθαίνεις. Όχι, είναι τεράστιο λάθος αυτό. Τα μικρά παιδιά, τα μικρά παιδάκια είναι ανάγκη πάντοτε να τα πλησιάζουμε όταν κλαίνε, να τα χαϊδεύουμε πάντοτε όταν το ζητάνε και να τους δείχνουμε πάντα την παρουσία μας όταν την έχουν ανάγκη. Δεν ψήνεται έτσι το παιδάκι, δεν το σκληραγωγείς έτσι. Το μωρό, μιλάμε για μωρό έτσι. Στο μεγάλο θα του πεις ότι τώρα δεν τρώμε, θα περιμένεις να φάμε. Στο μικρό παιδάκι όμως όταν ζητάει πρέπει να δίνεις την αγάπη σου, το φιλί σου, την αγκαλιά σου, τη στοργή σου. Αν αυτό δεν το έζησε η δική σου ζωή έτσι και δεν μεγάλωσες έτσι, είναι και αυτό κάποια από τις βασικές αιτίες που το άγχος τώρα εκδηλώνεται τόσο έντονα τώρα που μεγάλωσες. Γι' αυτό τώρα είσαι έτσι. Εντάξει, όλα αλλάζουν στο βαθμό που αλλάζουν. Δεν υπάρχει πρόβλημα που δεν λύνεται, δεν υπάρχει κάτι που δεν έχει κάποια λύση. Θα βρεθεί και σε αυτό μια λύση. Έρχεται ο Θεός, έρχεται η χάρη του, έρχεται η δύναμή του, έρχεται η καλοσύνη του και σου λέει, παιδάκι μου, μπορεί ο πατέρας σου και η μάνα σου και τα αδέρφια σου και το σπίτι σου να μην σε χόρτασαν αγάπη και βγήκες φοβισμένος στη ζωή και φοβισμένη και αγχωμένη, αλλά έρχομαι εγώ που είμαι πάνω από όλα και από όλους και μπορώ να σε βοηθήσω, να θεραπεύσω, να διορθώσω, να θαυματουργήσω και να αλλάξω τη ζωή σου.
εκεί που είσαι δειλός να γίνεις θαραλέος. Εκεί που λες δεν τα καταφέρω, να τα καταφέρεις. Είναι θέμα πίστης. Είναι θέμα εμπιστοσύνης. Είναι θέμα επαφής με το Θεό. Άμα νιώσεις το Θεό, σε όποια ηλικία και αν το νιώσεις, αρχίζεις και νιώθεις πάλι όπως το μωρό παιδί που έχει την ανάγκη της μάνας του και χορταίνεις πλέον. Τώρα χορταίνεις όμως. Γιατί ο Θεός είναι η μάνα που με το παραμικρό, με την κάθε αναπνοή σου μπαίνει και σε χαριτώνει και σε ευλογεί. Μην απελπίζεσαι και μην απογοητεύεσαι. Για όλα υπάρχει λύση. Και αν δεν μπορεί να απαλλαγείς τελείως από το άγχος σου, μπορείς να το ρυθμίσεις. Μπορείς να το, όπως λέμε, να το διαχειριστείς, να το χρησιμοποιήσεις έτσι που να μην καταστραφείς, να μην διαλυθεί η ζωή σου. Εντάξει. Να μην είσαι δηλαδή το ίδιο αγχωμένος όπως ήσουν πέρυσι και πρόπερσι. Θα έχεις και φέτος λίγο άγχος, αλλά όχι το ίδιο, λίγο λιγότερο. Και μετά λίγο λιγότερο. Και όσο οριμάζεις και δυναμώνεις τη ζωή και βλέπεις στα περιστατικά πάνω ότι δεν υπάρχει λόγος να αγχωθώ τόσο πολύ. Να, εντάξει, τελικά τα κατάφερα. Πήγα εκεί πέρα και νόμιζα ότι θα με. Τι είναι πια και αυτός ο διευθυντής, νομίζω ότι είναι άνθρωπος είναι και αυτός, που έχει και αυτός μια οικογένεια, έχει τις δικές του κρυφές αγωνίες, τις στεναχώριες του. Μην τα φαντάζομαι όλα τόσο φοβερά και τρομοκρατούμε. Αυτό γίνεται με την πάροδο του χρόνου, όσο περνάει ο καιρός. Γι' αυτό να πιστεύεις. Να πιστεύεις την αγάπη του Θεού, να πιστεύεις ότι όχι απλώς υπάρχει, αλλά προστατεύει ο Χριστός τα παιδιά του και έχει πατρική φροντίδα. Και για σένα έχει μια φροντίδα ο Χριστός. Πολύ προσωπική. Πολύ προσωπική. Αυτό δεν το έχεις καταλάβει, ότι είσαι τώρα που μ' ακούς, είσαι στο κέντρο ενός μιας ηφαιστειακής έκρηξης αγάπης. Στο κέντρο αυτής της έκρηξης της αγάπης είσαι εσύ. Και αυτή η έκρηξη είναι του Θεού. Η αγάπη του Θεού. Είναι ένα ηφαίστειο. Και σε βάζει στο κέντρο αυτής της αγάπης ο Χριστός και σου λέει: σε αγαπάω πάρα πολύ. Εσένα πάρα πολύ. Είναι αδύνατον αυτό άμα το αισθανθείς, να εξακολουθείς να αγχώνεσαι. Γιατί λες: εμένα, μ' αγαπάς, εσύ. Και ειδικά όταν καταλάβεις ποιος είσαι εσύ και ποιος είναι ο Θεός. Και λες: εσύ ο Θεός, ο παντοδύναμος, ο πάνσοφος, ο πανάγαθος, ο πανέξυπνος, όλα τα παν, τα υπερβολικά, τα τέλεια. Είναι ο Θεός και αυτός ο Θεός αγαπάει. Αυτό άμα το νιώσεις, νομίζω φεύγει το άγχος σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Τι να φοβηθώ, όταν έχω εσένα στο πλάι μου, Κύριος ποιμένη μου, και ουδέν με υστερήσει. Εάν πορευθώ εν μέσω σκιάς θανάτου, ου φοβηθήσω με κακά, ότι σήμεται μου ή. Ακόμα λέει και αν περάσω μέσα από μια σκιά θανάτου, να πέφτει ο θάνατος δηλαδή και να ρίχνει τον ίσιο πάνω μου, δεν θα με πειράξει εμένα. Ας πέσει ο ίσιος. Εγώ δεν επηρεάζομαι από τους ίσιους, γιατί πιάνω κάτι χειροπιαστό. Το χέρι του Θεού είναι πιο χειροπιαστό από τη σκιά του θανάτου και δεν με φοβίζει τίποτε. Αυτό το πράγμα, αυτή η αίσθηση, αυτή η πίστη που φεύγει από την ψυχρή και τυπική μερικές φορές ομολογία της πίστεως και φτάνει το πιστεύω να γίνεται καρδιακή πρόσληψη και βίωμα της ψυχής. Πιστεύω εις ένα Θεόν Πατέρα, Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατώνται πάντων και αοράτων. Το κατάλαβες? Δηλαδή πιστεύεις σε ένα Θεό που τα αγκαλιάζει όλα, ορατά, αόρατα, ποιητή ουρανού και γης, όλα τα έχει κάνει ο Χριστός. Όλα τα έχει κάνει ο Θεός και αυτόν τον ονομάζεις Πατέρα. Και λες, τον πιστεύω αυτόν τον Πατέρα. Αφού τον πιστεύεις, αφού τον αγαπάς, αφού τον ακουμπάς, αφού του παραδίνεσαι, τι φοβάσαι? Είσαι στο σπίτι του Πατέρα σου. Όλα τα δικά του είναι και δικά σου. Όλη η δύναμή του γίνεται δύναμή σου, αφού είσαι παιδί του. Όλη η δόξα του γίνεται δόξα σου. Όλη η αφοβία του γίνεται αφοβία σου. Θα μου πεις τώρα αυτά λες, αλλά
τα λες, αλλά από το να τα πεις μέχρι να τα ζήσεις είναι πολύ. Ναι, γι' αυτό κάνουμε την εκπομπή. Για να προσπαθήσουμε αυτά που λέμε σιγά σιγά να τα ξαναλέμε, να τα ξανασκεφτούμε, να τα ξαναθυμηθούμε και να τα πιστέψουμε και να τα ζήσουμε. Δια της επαναλήψεως. Δια της πνευματικής, όπως λέμε, εκπαιδεύσεως. Είναι μια εκπαίδευση. Μια εκπαίδευση της ψυχής μας. Το ξαναλέμε, το ξαναξεχάσουμε. Το λέμε τώρα. Τώρα που μιλάω, αν γίνει ένα σεισμός, θα παρατήσω τα μικρόφωνα, θα αρχίσω να τρέχω. Για να σώσω τη ζωή μου, να σωθώ, να μην σκοτωθώ, και σίγουρα μέσα μου και θα φοβάμαι πολύ. Και θα λέω, τι γίνεται, χανόμαστε. Και θα μου πεις εσύ, καλά, πριν λίγο δεν έλεγες για το Θεό Πατέρα που σου δημιουργεί γαλήνη στην ψυχή? Το έλεγα, αλλά την ώρα του πειρασμού, την ώρα του προβλήματος, εκείνη την ώρα τα ξεχνάμε αυτά. Οι περισσότεροι. Άλλο όμως να πας να σώσεις τη ζωή σου, γιατί κινδυνεύεις εκείνη την ώρα να πεθάνεις, και άλλο να ξεχάσεις ότι παρόλο που τρέχεις υπάρχει ένας πατέρας που είναι κοντά σου. Αυτό να μην το ξεχνάμε. Ναι μεν φοβήθηκα, ναι μεν ταράχτηκα, αλλά συνεχίζω να πιστεύω ότι έχω έναν πατέρα και τρέχει μαζί μου και είναι κοντά μου και με αγαπά. Και να σου πω και το άλλο, το να τρέξω την ώρα του σεισμού το καταλαβαίνω, έστω και να κλονιστώ, αλλά το να χάνω την επαφή μου με το Θεό και να φοβάμαι χωρίς λόγο, αυτό δεν το καταλαβαίνω. Γιατί εσύ έχεις φοβηθεί πάρα πολλές φορές στη ζωή σου χωρίς να έχει γίνει σεισμός. Έχεις ταραχτεί, έχεις ψυχοπλακωθεί, έχεις αγωνία για το μέλλον, ανασφάλεια, τρελό άγχος, χωρίς να έχει έρθει ακόμα το πρόβλημα. Μόνο που το σκέφτεσαι. Αυτό έχει μεγάλη διαφορά, Άλλο να αγχωθείς την ώρα του σεισμού και άλλο να αγχώνεσαι χωρίς να έχει γίνει σεισμός, με τη σκέψη ότι θα γίνει σεισμός. Χάνεις χρόνο, τσάμπα, αρρωσταίνεις τσάμπα. Γερνάς αδίκως πιο νωρίς. Κουράζεις το σώμα σου, εξασθενεί και η υγεία σου. Γι' αυτό λοιπόν να θυμάσαι αυτό που λέει πάντα δυνατά το πιστεύονται. Αν πιστεύεις μπορείς τα πάντα στη ζωή σου. Γιατί να φοβηθείς? Σε όποιο τομέα θέλεις να το πάρεις αυτή την διαβεβαίωση του Θεού. Και τα αδύνατα παρά ανθρώπους λέει δυνατά παρά το Θεό εστί. Ό,τι είναι αδύνατο ο Θεός μπορεί να το κάνει δυνατό. Μπορεί να το κάνει ότι να γίνεται. Και αν λες εσύ δεν γίνεται, αγχώνομαι, θα γίνει. Και σε εξετάσεις που φαίνονται ότι είναι τόσο δύσκολα να περάσεις και αγχώνεσαι σήμερα, χωρίς να έχουν έρθει ακόμα η μέρα των εξετάσεων, δεν είναι σήμερα, γιατί αν ήταν σήμερα δεν θα ακούεις την εκπομπή. Άρα λοιπόν, τι είναι το άγχος? Το να μην ζεις στο εδώ και τώρα. Το άγχος θα πει ότι έφυγες από τη στιγμή αυτή και πήγες κάπου μακριά χωρίς λόγο. Γιατί δεν είσαι εδώ? Γιατί δεν ζεις το παρόν αυτής της όμορφης στιγμής, που τώρα εδώ που είμαστε δεν έχουμε τίποτα, κανένα πρόβλημα. Έχεις τώρα κάτι εκεί που είσαι? Τώρα δεν έχεις τίποτα. Και σε νοσοκομείο να είσαι και να φυλάς τον άρρωστό σου, για να μπορείς να ακούς τώρα λίγο την εκπομπή, σημαίνει ότι ο άρρωστος που είναι στο κρεβάτι είναι ήσυχος. Κάθεται, κοιμάται, αναπνέει κλπ. Αν κάτι συμβεί, θα κλείσει το ράδιο, θα τα παρατήσει όλα και θα τρέξει. Τότε το καταλαβαίνω και το δέχομαι. Αυτή λοιπόν η ταραχή, την οποία ο Χριστός μας δεν την είχε καθόλου στην καρδιά του, γιατί ο Κύριος δεν αγχώθηκε, ταραγμένος, αναστατωμένος, με εμπάθεια, χάνοντας την πίστη του στο Θεό όπως εμείς. Ο Κύριος στο βάθος της καρδιάς του ήταν πάντοτε γαλήνιος. Η καρδιά του βαθιά μέσα ήταν πάντα ένα ακίμαντο λιμάνι γαλήνης και εμπιστοσύνης στο Θεό. Αυτό το πράγμα που εμείς δεν έχουμε. Γι' αυτό όσοι πήγαιναν μπροστά στον Κύριο μονίμως ειρήνευαν. Και γι' αυτό και ο Κύριος, μια από τις ευχές που έδινε ήταν αυτό το ειρήνη ημίν. Ήταν βέβαια χαιρετισμός καθιερωμένος των Ιουδαίων, κλασικός χαιρετισμός, που λέμε εμείς τώρα το γεια σου, χαίρετε, πώς είστε. Τότε λέγαν το ειρήνη ημίν, ειρήνη να έχετε. Αλλά ο Κύριος δεν το έλεγε επειδή ήταν το τυπικό της εποχής. Το έβγαζε από την καρδιά του, γιατί ήταν ακριβώς αυτό που ζούσε. Έλλειψη άγχους, έλλειψη αγωνίας, γιατί αγαπούσε. Και όταν αγαπάς δεν φοβάσαι. Δεν φοβάσαι ούτε καν αυτούς που έρχονται να σε σταυρώσουν. Δεν σε πιάνει άγχος επειδή θα πεθάνεις σε λίγο, με την έννοια ότι με φοβίζει ο θάνατος, αλλά αγαπώ εσένα που έρχεσαι να με θανατώσεις.
εσένα σ' αγαπώ. Και έκανε τραπέζι, λέει, μυστικό δείπνο, τραπέζι πριν πεθάνει. Έχεις τέτοιο κουράγιο? Δεν αγχώθηκες, δεν τρομάζεις, δεν φοβάσαι, δεν σε πιάνει αγωνία? Η καρδιά του στο βάθος έχει γαλήνη. Στην προσευχή βέβαια που έκανε στο όρος των ελαιών, η καρδιά του λέει ήταν ταραγμένη. Η ψυχή μου τετάρακτε. Ταράχτηκε από το θάνατο που δεν του τέριαζε. Ταράχτηκε από τον άδικο θάνατο για έναν αναμάρτητο άνθρωπο που δεν πείραξε, δεν έβλαψε κανέναν και δεν έπρεπε κανονικά να πεθάνει. Γι' αυτό λοιπόν εύχομαι να κοιτάς και εσύ αυτό που μας είπε ο Κύριος να κοιτάμε και να βάζεις στο γραφείο σου, να κοιτάς ένα λουλουδάκι, γιατί και ο Κύριος αυτό μας είπε. Να κοιτάτε, λέει, τα λουλουδάκια, τα κρίνα του αγρού και να ηρεμείτε. Και όταν το κοιτάς και να λες, κοίτα αυτό, έχεις στο γραφείο σου κανένα λουλούδι? Σε ένα ποτηράκι, ένα μικρό λουλουδάκι. Και να λες, όπως αυτό το λουλουδάκι τώρα το φροντίζει τόσο πολύ ο Θεός, τα χρώματά του, την ομορφιά του, που είναι για λίγες μέρες και θα μαραθεί μετά και θα το πετάξουμε στα σκουπίδια, και όμως το φροντίζει ο Θεός. Και εμένα θα με φροντίσει. Εμένα δεν με αγαπάει. Τόσο ωραίο θα με κάνει και εμένα στην ψυχή μου, στο σώμα μου, στο μυαλό μου, στους λογισμούς μου, στην υγεία μου. Θα μου χαρίσει ο Κύριος όπως χαρίζει στα λουλουδάκια, στα πουλάκια, στα κρίνα του αγρού. Και λέει ο Άγιος Χρυσόστομος, είδες, λέει, ο Χριστός μας δεν βρήκε, λέει, κανέναν άνθρωπο της εποχής του εκεί να τον προβάλλει ως πρότυπο ήρεμου ανθρώπου που δεν έχει καθόλου άγχος, γιατί όλοι οι άνθρωποι και τότε είχαν άγχος. Δεν είπε, ας πούμε, να γίνετε σαν τον τάδε ή να μιμηθείτε αυτόν που δεν έχει άγχος. Τι λέει? Κοιτάξτε, λέει, τα πουλάκια του ουρανού και τα κρίνα του αγρού, γιατί όλοι είχαν άγχος. Έτσι και στη σημερινή εποχή όλα θα περάσουν και θα δούμε ότι όλη αυτή η αγωνία και όλο αυτό το άγχος, γιατί να το έχουμε? Τι μένει στο τέλος? Γι' αυτό βλέπεις έναν άνθρωπο που όταν έχει περάσει μεγάλη δοκιμασία στη ζωή και μεγάλο πόνο και αρρώστια, μετά και τα προβλήματα που ακούει δεν τον αγχώνουν. Σου λέει, αγαπητέ μου, μπροστά σε αυτά που πέρασα, δεν υδρώνει τα αυτή μου τώρα με αυτά που μου λες. Δεν είναι τίποτα. Δεν αγχώνομαι πλέον για μικροπραματάκια, γιατί πέρασα μεγάλες δοκιμασίες, είδα αρρώστιες σοβαρές, έφυγαν άνθρωποι που αγαπούσα και τους οδήγησα στο κημητήριο. Τώρα σιγά με στεναχωρηθώ επειδή έχει κίνηση στους δρόμους, να αγχωθώ για την κίνηση. Σιγά το πράγμα δηλαδή. Σιγά μην στεναχωρηθώ επειδή δεν πρόλαβα το κατάστημα και είχε κλείσει και δεν πρόλαβα να αγοράσω αυτό που ήθελα. Αν έχεις πάει σε ένα πένθος κάποιο και σε ένα νοσοκομείο στην εντατική, βλέπεις μετά ότι όλα τα άλλα τα πράγματα, λες, ματαιότητα να αγχώνεσαι για ανούσιες υποθέσεις και να γερνάς πριν την ώρα σου και να λιώνει το κορμί σου από τη στεναχώρια και από την αγωνία. Δεν είναι αυτή η ζωή. Ή πιστεύω στο Θεό ότι με αγαπάει ή δεν πιστεύω. Αν το πιστεύω ότι με αγαπάει και ότι ό,τι γίνει είναι για το συμφέρον μου, για το καλό μου, δεν θα αγχωθώ. Δεν θα αγχωθώ, όχι. Θα το ελέγξω, θα το θυμηθώ και θα πω, τι έγινε τώρα αυτό? Μου στείλανε αυτή την ειδοποίηση που με τάραξε και πάω να αγχωθώ. Αμέσως να επαναφέρω το νου μου και το λογισμό μου στη σωστή του πορεία. Και ποια είναι αυτή η πορεία? Να θυμηθώ ότι ό,τι γίνεται είναι για το καλό μου επειδή το θέλει ο Θεός. Της αγαπώσει των Θεών πάντα συνεργεί εις αγαθών. Αγαπάς τον Θεό, όλα θα βγουν σε καλό. Και όταν λέω καλό δεν εννοώ ευχάριστο, εννοώ συμφέρον. Το συμφέρον σου μπορεί να είναι μέσα από πόνο. Συμφέρον σου ήταν που έβαλες αυτά τα δόντια από το στόμα σου, γιατί ήταν ένα μεγάλο απόστημα και πρέπει να κάνεις απονεύρωση και πόνεσες πάρα πολύ και εξόδεψες και λεφτά και έβαλες και ότι θήκες και όλα αυτά, αλλά αυτό που σε πόνεσε πολύ ήταν το συμφέρον σου, το πολύ, το μεγάλο, και σε γλίτωσε από πολλά άλλα. Όταν λοιπόν λέω συμφέρον, δεν εννοούμε βολικές καταστάσεις και εύκολες, οπωσδήποτε, είναι και επώδυνο το συμφέρον μας. Όταν αυτό το καταλάβουμε, το άγχος κάπως ατονεί
και κοίτα και λίγο γύρω σου. Δεν είσαι και στον κόσμο αυτό εσύ το επίκεντρο. Αγχώνεσαι γιατί κοιτάς όλη την ώρα τι θα κάνω, πώς θα τα βγάλω πέρα εγώ, πώς θα τα αντιμετωπίσω εγώ τα θέματα μου. Μα δεν είσαι μόνος οι άνθρωποι μου. Στην πολυκατοικία σου ζουν ακόμα τόσοι άνθρωποι. Στη γειτονιά σου πώς είναι, στην πόλη σου πώς είναι, στον κόσμο μας, στη χώρα μας, στον κόσμο ολόκληρο. Δεν είσαι μόνο εσύ. Ηρέμησε και δες ότι είσαι κι εσύ ένα πλασματάκι μέσα στο ρεύμα της ανθρωπότητος. Συμφωνείς, Βασίλη, για αυτό που λέω? Εννοείται. Ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι τον Βασίλη Χατζηνικολάου που είναι μαζί μας και μας απαλλάσσει από το πολυάγχος με την ήρεμη μουσική του και την χαρούμενη άλλοτε, ανάλογα με τι του λέει η διάκρισή του κάθε φορά. Το τηλέφωνο του σταθμού είναι 41 18 602 και 41 18 640, αν θέλεις να αφήσεις κάποιο μήνυμα, και υπάρχει ένα email που λέγεται αθέατα.περάσματα@yahoo.gr. Η εκπομπή αναμεταδίδεται μέσα στη βδομάδα κάποια μέρα, θα σας πούνε στο σταθμό λεπτομέρειες, και υπάρχει και στο διαδίκτυο. Μετά από λίγο καιρό μπαίνει και στο διαδίκτυο, μπορεί να τη βρεις ψάχνοντας. Αυτό είναι πολύ βοηθητικό που έλεγα πριν, το μουσικό διάλειμμα του Βασίλη, σχετικά με το ότι όταν παραδοθείς στο γενικό ρεύμα της ανθρωπότητος και αισθανθείς ότι είμαι κι εγώ ένα πλάσμα μέσα στα, πώς είμαστε, 6 δισεκατομμύρια στον πλανήτη Γη, εντάξει, και εγώ μαζί με τον κόσμο όλο είμαι. Εντάξει, θα έρθει πείνα, θα έρθει δυστυχία, θα έρθει... Ωραία, άμα είναι να αγχωθώ τόσο προσωπικά και το πάρω τι θα κάνω εγώ, πώς θα τα βγάλω πέρα εγώ, τρομάζω. Αν πω όμως ότι είμαστε όλοι μαζί, εντάξει, θα πεινάσω εγώ, θα πεινάσω και το διπλανό διαμέρισμα, ή θα γίνει μια δυσκολία, δεν θα αγγίξει μόνο εμένα, αγγίζει όλο τον κόσμο. Όταν νιώσεις ότι είσαι με όλο τον κόσμο, μέρος και εσύ όλου του κόσμου, ταπεινώνεσαι. Απαλαίνει αυτός ο φόβος, και κυρίως ο φόβος του θανάτου. Να σκεφτείς δηλαδή ότι με τρομάζει ο θάνατος και με αγχώνει και με φοβίζει. Πριν έρθει, πεθαίνω πολλές φορές με τη σκέψη. Μια φορά θα πεθάνουμε, αλλά πολλές φορές πεθαίνουμε με το φόβο του θανάτου. Μας πιάνει ένα πράγμα απίστευτο. Φεύγει η γη κάτω από τα πόδια μας, τρομοκρατούμαστε. Και τι λέμε πολλές φορές μέσα μας, μπορούμε να πούμε? Πόσοι παππούδες, γιαγιάδες, συγγενείς, προπαππούδες, ξαδέρφια, αδέρφια, ο καθένας ό,τι έχει. Έχεις δει πως, ας πω σε εισαγωγικά τη λέξη, τα κατάφεραν και μπόρεσαν και έφυγαν. Ακόμα και αδύναμες υπάρξεις και αδύναμοι άνθρωποι και φτωχοί και πλούσιοι αντιμετώπισαν αυτό το γεγονός, το οποίο είναι όντως τραγικό, δύσκολο, αλλά το αντιμετώπισαν. Θα το αντιμετωπίσω κι εγώ όταν έρθει εκείνη η ώρα. Αλλά εκείνη η ώρα θα είναι κάποια στιγμή. Αν ζω σωστά
την κάθε μου μέρα, αν χαίρομαι την κάθε μου μέρα και αν αγαπώ το Θεό την κάθε μέρα και τον αδερφό μου, θα εμπιστευτώ ακόμα και το θάνατό μου στο Θεό και θα πω, Κύριε, φροντίζετε εσύ. Γιατί αν αρχίσω εγώ και σκέφτομαι πώς θα γίνει, τι θα γίνει, τι θα κάνω, πώς θα αντέξω, τρομοκρατούμε και διαλύομαι. Γι' αυτό παραδίνομαι. Παραδίνομαι στο σώμα της ανθρωπότητος, στο σώμα, στο νέφος αυτών των Αγίων, των μαρτύρων, των οσίων, των ανθρώπων που πέρασαν κοντά μου και πέρασαν και αυτοί έτσι. Και έζησαν και πάλεψαν και αγωνίστηκαν και έκαναν παιδιά και έκαναν δουλειές και κάποια στιγμή και αυτοί έφυγαν. Και ηρεμώ και λέω, εντάξει ρε παιδιά, και εγώ όπως όλοι, τι είμαι πια εγώ. Κρύβει και έναν εγωισμό, έτσι, μια τάση να διαφοροποιηθείς. Μια τάση να διαφοροποιηθείς εσύ και μετά αγχώνεσαι, γιατί πας αυτή τη μοναξιά, την υπαρξιακή μοναξιά. Τι θα κάνω εγώ, γιατί να μου συμβεί εμένα αυτό, γιατί όχι σε σένα δηλαδή, τι, και εμένα και σένα και όλους μας, σε όλους μπορεί να συμβεί κάτι. Οπότε αν αυτό το δεις έτσι ταπεινά και απλά, δεν αγχώνεσαι και τόσο πολύ. Αγχώθηκα λίγο τώρα, τι ώρα είναι. Μια φορά έλεγα για το άγχος πρέπει να μιλάω, γιατί είμαι κι εγώ άνθρωπος του άγχους. Και λένε οι πατέρες να μην μιλάς για κάτι που δεν ζεις. Λέω τότε ωραία να μιλήσω για το άγχος, γιατί το άγχος το ζω. Έχω άγχος κι εγώ. Και κάποιος που το έλεγα μου λέει, μην τα λέτε αυτά, σκανδαλίζομαι. Δεν θέλω να μου λέτε ότι έχετε κι εσείς άγχος. Θέλω να σας φαντάζομαι ότι, εντάξει, φαντάσου, του λέω, ό,τι θέλεις. Φαντάσουμε ότι δεν έχω ποτέ αγωνία, φόβο, πανικό. Αν σε βοηθάει, σκέψου το, αλλά θέλω να σου πω την αλήθεια. Και ίσως και αυτή η αλήθεια να σε παρηγορήσει, του είπα, διότι όλοι μας περνάμε δύσκολες στιγμές. Όλοι μας το παλεύουμε. Είναι δύσκολο η καρδιά μας να πιαστεί από τον Χριστό και να μην τον αφήσει ποτέ. Τον αφήνουμε πάλι. Τρομάζουμε. Τα χάνουμε. Φοβόμαστε και ξεχνιόμαστε. Ξεχνάμε την αγάπη του, ξεχνάμε τις αλήθειες αυτές που είπαμε, ξεχνάμε την πίστη μας, ξεχνάμε τις υποσχέσεις του Χριστού ότι θα είναι μαζί μας, ότι θα μας αγαπάει. Το ζω δηλαδή με τον εαυτό μου πολλές φορές και σαν να τα ακυρώνω όλα αυτά που λέω με ένα περιστατικό που μπορεί να τύχει, το οποίο θα με στεναχωρήσει, θα με κουράσει, θα με διαλύσει ψυχικά και με αγχώνει τόσο πολύ και λέω, καλά, τι έλεγες πριν από λίγο, τι δίδασκες. Ομολογώ τη δυσκολία και βλέπω ότι πολλές φορές εσύ που παίρνεις τα λόγια αυτά τα χρησιμοποιείς καλύτερα από μένα. Είναι σαν τον γιατρό ο οποίος είναι παχύσαρκος, κάνει δίαιτα στον ασθενή του, ο ασθενής του αδυνατίζει μια χαρά, ο γιατρός του μένει στα ίδια ή παίρνει κι άλλο βάρος και βλέπει τον ασθενή του να πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Αυτό. Τι να κάνουμε. Δεν δικαιώνεται έτσι ο γιατρός, αλλά κάνει τη δουλειά του όπως μπορεί. Λέει αυτό που πρέπει να πει, το λέει. Παρακαλάει και αυτός το Θεό να τον βοηθήσει να πετύχει το σκοπό του. Αλλά δεν σημαίνει ότι είναι αλάνθαστος. Δεν σημαίνει ότι είναι φτασμένος. Δεν σημαίνει ότι είναι σε ένα ύψος τόσο πολύ ψηλά. Αυτό είναι ένα ψέμα το οποίο θα ήθελα να το ξέρεις, τουλάχιστον για μένα. Γιατί βλέπω ότι πολλοί άνθρωποι αγχώνονται όταν φαντάζονται κάποιους να είναι πάρα πολύ ψηλά και άφταστος. Μου το έλεγε μια κυρία από μια πόλη της Ελλάδος, μου λέει, αγχώνομαι πάρα πολύ, δεν κάνω πολύ αγώνα, λέει, σαν και εσάς. Και αυτό της προκαλεί άγχος. Και όταν της είπα λοιπόν ότι και εγώ δεν κάνω πάρα πολύ αγώνα, σαν και εσένα λέω, και εγώ που δεν κάνεις αγώνα πολύ, και εγώ δεν κάνω πάρα πολύ. Προσπαθούμε όμως, λέω, και δυο. Ηρέμησε. Χαλάρωσε. Αυτό εννοώ. Ανάσανε καλύτερα. Δηλαδή και εσείς, λέει, μερικές φορές δυσκολεύεστε σε αυτό. Βέβαια, λέω, και εγώ δυσκολεύομαι. Μην αγχώνεσαι. Ότι υπάρχουν κάποιοι που είναι διαρκώς σε ένα φοβερό ύψος, σε μια φοβερή ένταση πνευματικότητας που ποτέ δεν ταράζονται, ποτέ δεν... Και μάλιστα αυτό το προτείνει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος σε κάποιον όταν είχε, λέει, λογισμούς εγωιστικούς και να κατακρίνει τους άλλους και να νιώσει ότι είναι υπερήφανος. Του λέει, για γράψε στον τοίχο κάποιες αρετές και πες, τις έχεις κατακτήσει εσύ αυτές για να καμαρώνεις? Έχεις αποκτήσει, λέει, την τέλεια ειρήνη, την απόλυτη αγάπη, την καθαρή καρδιά? Και εσύ άνθρωπος δεν είσαι? Τότε γιατί κατηγορείς τους άλλους, γιατί τους υποτιμάς, γιατί τους φέρεσαι σκληρά, γιατί τους κάνεις να νιώθουν ότι είναι κατώτεροι από σένα? Ίδιοι δεν είστε όλοι. Αυτό είναι αλήθεια.
Και είναι ωραίο αυτό να αγωνιζόμαστε, να προσευχόμαστε. Και αν εσύ τώρα που ακούς έχεις ειρήνη στην καρδιά και δεν έχεις καθόλου άγχος, προσευχήσου για όλους τους άλλους που έχουν άγχος. Βοήθησε και αυτούς. Και έτσι να κάνουμε. Στις καλές μας στιγμές ας βαθαίνουμε τις ρίζες μας μέσα στην αγάπη του Χριστού, για να έχουμε αντοχή όταν έρθει ο άνεμος μετά και αρχίσει και σύεται το δέντρο της ζωής μας, να αντέχει και να μην τα χάνουμε και να μην μας πιάνει πανικός και αγωνία και αγχωνόμαστε τρελά και αρρωσταίνουμε. Πέρασε η ώρα, όντως πρέπει να αγχωθώ τώρα. Αυτό είναι ένα καλό άγχος, να λες έλα, κοίτα και το ρολόι, έχουμε και υποχρεώσεις, ο κόσμος έχει να κάνει και άλλες δουλειές. Αυτό ναι. Και γι' αυτό σταματώ σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Βασίλη, που χωρίς άγχος και με ηρεμία μου κάνεις παρέα και σήμερα και με παρηγορείς με την παρουσία και τη μουσική σου. Ευχαριστώ πολύ και εσένα, αγαπητέ μου φίλε. Θα συνεχίσουμε λίγα αυτά τα θέματα για την ηρεμία που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τη ζωή χωρίς άγχος σε μια από τις επόμενες εκπομπές. Εύχομαι να είσαι εκεί να τα πούμε την επόμενη φορά, έτσι. Όλα καλά θα πάνε. Μην έχεις άγχος. Κάνε ό,τι μπορείς όμως. Πάλεψέ το. Αγωνίσου. Κάνε τις κινήσεις σου. Αλλά την καρδιά σου κράτα τη λίγο ξεκούραστη, ψύχρεμη, ήρεμη, νυφάλια. Άντε, θα τα πούμε. Καλή δύναμη. Σταυρός, σώτερ και το